Καλησπέρα Διογέννη. Καλησπέρα Τάσο. Θέλω να σε ευχαριστήσω που δέχτηκες να μιλήσεις στην κάμερα του Άγια Αρμοπία. Και εγώ ευχαριστώ, να είσαι καλά. Διογέννη, πώς προέκυψε αυτή η αγάπη για τη μουσική και το τραγούδι? Η αγάπη για τη μουσική και το τραγούδι πιστεύω ότι την έχω από όταν γεννήθηκα. Με το τραγούδι ασχολούμαι από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, είτε συμμετέχοντας σε παιδικές χοροδίες, σε σχολικές κτλ. Και η αγάπη για τη μουσική και ιδιαίτερα για τη λύρα δηλαδή ξεκίνησε από όταν ήμουν 10 ετών που πρωτόπιασα το όργανο στα χέρια μου και άρχισα να παίζω λύρα. Πρώτα από τους ποντιακούς χορούς, με την ενασχόλησή μου με ποντιακούς συλλόγους και χορεύοντας τα χορευτικά συγκροτήματα, και στη συνέχεια ασχολήθηκα με την ποντιακή μουσική και με τη λύρα, μιας και ο συγχωρεμένος ο παππούς μου πήρε μια λύρα και έτσι ξεκίνησα να ασχολούμαι και να μαθαίνω. Πλέον είσαι γνωστός και αγαπητός σε όλους. Τι θα έλεγες για αυτή την αποδοχή του κόσμου? Δεν ξέρω αν είμαι γνωστός ή αγαπητός σε όλους, αλλά αυτό που εισπράττω εγώ σε κάθε εμφάνιση, σε κάθε live, είναι πολύ ωραίο συναίσθημα. Είναι κάτι το οποίο στην αρχή ήταν πρωτόγνωρο για μένα, αλλά είναι, πιστεύω, πολύ θετικό και σε κάνει να νιώθεις μόνο όμορφα. Δεν μπορείς να έχεις κάποιο άλλο συναίσθημα όταν ο κόσμος δείχνει ότι σε αγαπάει και εκτιμάει τη δουλειά σου και αυτό που κάνεις. Πιστεύω ότι είναι η καλύτερη επιβράβευση για τον κάθε μουσικό και τον κάθε καλλιτέχνη, η αναγνώριση. Ποιο θεωρείς το καλύτερο live που έχεις παίξει μέχρι σήμερα? Εντάξει, αυτή είναι λίγο δύσκολη ερώτηση. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον, να πω ότι ήταν έτσι το πιο ξεκάθαρα μοναδικό στο μυαλό μου, αλλά πιστεύω πως οι εμφανίσεις στο εξωτερικό είναι πάντα πολύ πιο διαφορετικές από τις εμφανίσεις εντός Ελλάδος, γιατί ο κόσμος είναι πιο διψασμένος για να ακούσει όχι μόνο ποντιακά, κυρίως ελληνικά τραγούδια, τις παραδόσεις μας, και να έχει αυτή τη νοσταλγία δηλαδή που δεν έχουν τόσο οι Έλληνες εντός Ελλάδος, που είναι πιο συχνά κοντά στα ακούσματα της ποντιακής μουσικής και γενικά της παραδοσιακής ελληνικής μουσικής. Αλλά πιστεύω πως ένα live που θα μπορούσα να το ξεκαθαρίσω λίγο από όλα τα άλλα, όχι να το ξεκαθαρίσω, ίσως ήταν λάθος η έκφραση, να το απομονώσω και να πω ότι αυτό ίσως ήταν λίγο ξεχωριστό. Ήταν ένα live που κάναμε πέρσι το Δεκέμβρη του 2013 στο κλειστό στάδιο Αριδέας για ένα φιλανθρωπικό σκοπό, για μια μικρή δεσποινίδα, που πιστεύω ήταν έτσι λίγο ξεχωριστά τα συναισθήματα και η ανταπόκριση του κόσμου. Κατάγεσαι και μένεις στην Άψο Αριδέας. Ναι. Πώς είναι η ζωή στο χωριό? Η ζωή στο χωριό είναι, εξαρτάται πώς τη βλέπει κανείς. Εντάξει, λόγω και των εμφανίσεων και των ταξιδιών που κάνω, εγώ λείπω συχνά από το χωριό, αλλά η έδρα μου είναι εδώ και όσο μπορώ να είναι εδώ η έδρα μου θα είναι εδώ. Η ζωή στο χωριό, επειδή γεννήθηκα και μεγάλωσα, για μένα είναι η καθημερινότητα, είναι το φυσιολογικό. Έχει και τα καλά της και έχει και τα κακά της, έχει και τα θετικά της, έχει και τα αρνητικά της. Έχει την ησυχία της και την ωραία της ατμόσφαιρα, έχει και τις δυσκολίες της όταν θέλεις κάποια πράγματα να βρεις τα οποία λείπουν, ας πούμε, από μια κλειστή κοινωνία του χωριού. Πιστεύω πως θα μάθει κανένας, πως θα συνηθίσεις αν μπορείς να ζήσεις ή όχι σε χωριό. Εγώ μπορώ και μ' αρέσει. Έχουμε δει στο ίντερνετ ότι έχεις ταξιδέψει σε αρκετές χώρες στο εξωτερικό. Πες μας δύο λόγια για την εμπειρία αυτή. Όπως είπα και πιο πριν, πιστεύω ότι τα ταξίδια στο εξωτερικό είναι κάτι διαφορετικό από τις εμφανίσεις που κάνεις εντός Ελλάδος. Και κάθε χώρα είναι διαφορετική που επισκέπτεσαι. Όσο πιο μακριά πας, πιστεύω ότι επειδή οι Έλληνες δεν έρχονται τόσο συχνά, ας πούμε, παραδείγματος χάρη στην Αυστραλία, που τώρα σε μερικές μέρες θα φύγω ξανά για Αυστραλία, που ξεκινάει η περιοδεία μου, η δεύτερη φορά στην Αυστραλία. Πιστεύω ότι όσο πιο μακριά πας, τόσο πιο διψασμένος είναι ο κόσμος για τα ποντιακά. Σαφώς η εμπειρία είναι μοναδική, σαφώς οι γνωριμίες που κάνεις είναι πολύ ζεστές, έτσι, σε πολύ ωραίο κλίμα, και πιστεύω πως όποιος μπορεί να τη ζήσει, καλό θα είναι να τη ζήσει είτε καλλιτεχνικά, αν ασχολείται με τη μουσική, αλλά και ως απλός τουρίστας να πας να δεις τους Έλληνες και το πώς ζουνε και να γνωρίσεις καινούριους πολιτισμούς και καινούριες χώρες.
Πιστεύω πως τα ταξίδια είναι κάτι πολύ πολύ ωραίο, σε ποιον δεν αρέσουν τα ταξίδια, αλλά μέσω της μουσικής που τα γίνονται είναι ένα κλικ παραπάνω. Φαντάζομαι πως γνωρίζεις ότι υπάρχουν μικρά παιδιά που σε βλέπουν να τραγουδάς και θα ήθελαν να σου μοιάσουν. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Κολακευμένος θα έλεγα. Άμα θέλουν κάποια παιδιά να μοιάσουν σε μένα, εκτός από τους μαθητές που ήδη έχω, πιστεύω πως είναι πολύ θετικό για μένα. Αν και πιστεύω και πίστευα από πολύ μικρός ότι η μαγιά, αν θέλεις, είναι να ξεχωρίσεις για αυτό που κάνεις εσύ, όχι γιατί μοιάζεις σε κάποιον άλλον. Πάντα έλεγα και λέω πως το μεγάλο προτέρημα σε έναν άνθρωπο είναι να καταφέρει να κάνει τους άλλους να μοιάσουν σε αυτόν, όχι να μοιάζει αυτό σε κάποιον άλλον. Καλό θα είναι ο κάθε ένας να έχει το δικό του ξεχωριστό χαρακτήρα, το δικό του ξεχωριστό στυλ και τρόπο που παίζει ή τραγουδά. Αυτό πιστεύω πως είναι το καλύτερο δυνατόν, έτσι ώστε να υπάρχει και ποικιλία, να μπορεί ο κόσμος να ακούει και να διαλέγει ποιον θέλει να ακούσει. Σαφώς και δεν μπορείς να αρέσεις σε όλους, σαφώς και αυτό που κάνεις θα έχει και τις επικρίσεις από κάποιους, αλλά έτσι είναι. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτό. Είναι όταν εκτίθεσαι στον κόσμο με αυτό που κάνεις, είναι σαφές και είναι, αν θέλεις, απαραίτητο κάποιες φορές να ακούσεις και θετικά και αρνητικά σχόλια. Έτσι. Στο βαθμό του λογικού. Έτσι. Από όταν αρχίζει και γίνεται αιμονή αυτό το πράγμα δεν είναι καλό, είναι σαφώς αρνητικό. Η στιγμή που σημάδεψες την καριέρα σου? Τώρα το καριέρα είναι λίγο βαριά έκφραση, εγώ συνήθως δεν το χρησιμοποιώ, γιατί όσο και καλός να είσαι σε αυτό που κάνεις, όσο και δημιουργικός να πιστεύεις ότι είσαι και όσο πρωτότυπα και αν θεωρείς τα πράγματα που σχεδιάζεις για το μέλλον, πιστεύω πως το κοινό στο οποίο απευθυνόμαστε παίζοντας ποντιακή μουσική, ακόμα και παίζοντας και διαφορετικά πράγματα με την ποντιακή τη λύρα, είναι σχετικά περιορισμένο. Δεν μπορείς δηλαδή να φτάσεις σε κοινό ή σε απήχηση αυτό που κάνουν οι λαϊκοί καλλιτέχνες ή αυτό που κάνουν οι διεθνείς καλλιτέχνες, πόσο μάλλον τραγουδώντας αγγλόφωνα τραγούδια ή παίζοντας μουσική τέτοιου είδους. Κάποια στιγμή που να σημάδεψε την πορεία μου ως τώρα, πιστεύω πως είναι το ταξίδι που είχα το προηγούμενο στην Αυστραλία, η περιοδία που έκανα το 2012, η οποία ήταν η πρώτη φορά που ταξίδεψα τόσο μακριά, και δεν ήταν μόνο η απόσταση, ήταν πιστεύω η αποδοχή του κόσμου και η αγάπη που μου δείξανε. Αλλά ευελπιστώ ότι τα πράγματα στο μέλλον να είμαστε καλά πρώτα ο Θεός, και πιστεύω ότι θα έχουμε και θα ζήσουμε και καλύτερες στιγμές από αυτές. Μακάρι. Πες μας δύο λόγια για τη δουλειά που έχεις κάνει μέχρι τώρα. Η δουλειά που έχω κάνει επαγγελματικά είναι, μέχρι τώρα ας πούμε έχω κυκλοφορήσει 3 δισκογραφικές δουλειές. Η πρώτη ήταν το 2010, η δεύτερη το 2011 και η τελευταία δισκογραφική δουλειά ήταν το 2013. Θέλω να σταθώ λίγο σε αυτήν, γιατί ήταν η πρώτη δισκογραφική δουλειά που έκανα με δικά μου τραγούδια. Με τραγούδια τα οποία έχω γράψει εγώ και σε μουσική και σε στίχους, και ήταν ένας δίσκος τον οποίο ετοίμασα σε βάθος μιας δεκαετίας. Δηλαδή τα τραγούδια που υπάρχουν μέσα στο CD είναι γραμμένα από το 2003 μέχρι και το 2013. Είμαι λίγο απαιτητικός, αν θέλεις, με το στίχο κυρίως και που θα τραγουδήσω, και τη μουσική, αλλά κυρίως με το στίχο, γιατί είμαι απαιτητικός από τον εαυτό μου κυρίως, γιατί προσπαθώ να γράψω στίχο έτσι ώστε αυτοί που θα το ακούσουν να δυσκολευτούν και λίγο ακουστικά, δηλαδή να ψάξουν και λίγο για τη γλώσσα μας, για τη διάλεκτο μάλλον την ποντιακή, λίγο παραπάνω, έτσι ώστε να μάθουν και μερικές καινούργιες λέξεις και μαζί τους να μάθω και εγώ. Εγώ δεν σου κρύβω, ούτε έχω κρύψει ποτέ από τον κόσμο, ότι τα ποντιακά τα έμαθα μέσα από τα τραγούδια και τα μαθαίνω ακόμα. Όπως και τη μουσική, τη μαθαίνεις και εξελίσσεσαι συνέχεια. Μέχρι τώρα η δουλειά που έχω κάνει και με τις εμφανίσεις εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος, εμφανίσεις σε τηλεοράσεις, σε ραδιόφωνα και όλα τα συναφή, πιστεύω ότι είναι πολύ πολύ μικρή μπροστά σε άλλα πράγματα που έχουν καταφέρει μουσική και καλλιτέχνες στην ποντιακή παράδοση.
Αλλά όπως είπα και πριν, καλό θα είναι ο καθένας να συμβάλλει στο βαθμό που μπορεί και γι' αυτό λέω πάντα πως δεν πρέπει να απορρίπτουμε κανέναν. Ακόμα και αν δεν μας αρέσει, ακόμα και αν δεν είναι του γούστου μας, καλό είναι να υπάρχουν καλλιτέχνες και παιδιά τα οποία ασχολούνται είτε με την ποντιακή μουσική, είτε με τους χορούς, είτε με τα τραγούδια, είτε με το οτιδήποτε. Άμα θέλεις ακόμα και με την ενασχόληση με τους συλλόγους, την απλή ενασχόληση με τους συλλόγους, σαν διοίκηση, σαν οτιδήποτε θέλει ο καθένας και νομίζει ότι μπορεί να προσφέρει. Πιστεύω πως είναι πολύ πολύ θετικό αυτό το πράγμα και δεν απορρίπτω άτομα ποτέ. Έστω και το μικρό λιθαράκι που μπορεί να βάλει ο καθένας είναι θετικό και είναι δεκτό. Διευγέννη, με τι ασχολείσαι τον ελεύθερο σου χρόνο? Με τον ελεύθερο μου χρόνο, έτσι, πότε ασχολούμαι με τη γυμναστική, βλέπω τους φίλους μου, ασχολούμαι με τον αθλητισμό, έτσι, κάνοντας μερικά σπορ. Τώρα τι άλλο, τι να σου πω. Το περισσότερο καιρό πιστεύω ότι θα τον αφιερώσω και πάνω στη μουσική, ακόμα και αν εγώ δεν την είδα τη μουσική ποτέ σαν επάγγελμα, άσχετα αν με ακολουθεί από τα πολύ πολύ μικρά μου χρόνια. Ασχολούμαι και σαν χόμπι, πιστεύω η μουσική είναι το χόμπι μου. Ασχολούμαι και με τη μουσική, ασχολούμαι και με την τεχνολογία αρκετά. Μ' αρέσει δηλαδή να είμαι μέσα στα πράγματα της τεχνολογίας και των υπολογιστών και ό,τι συνεπάγεται αυτό. Αλλά κυρίως μ' αρέσει να βλέπω τους φίλους μου και να ασχολούμαι και με τη γυμναστική. Έχεις συμμετάσχει σε φιλανθρωπικές εκδηλώσεις στο παρελθόν. Πόσο σημαντικό είναι για σένα, για έναν καλλιτέχνη, να ξέρει ότι προσφέρει το ελάχιστο για να βοηθήσει τον συνάνθρωπό του? Εντάξει, πιστεύω ότι όχι μόνο για τους καλλιτέχνες, αλλά για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι τα έχουν καλά με τη συνείδησή τους, δεν τους έχει ζητηθεί και να έχουν αρνηθεί κάτι τέτοιο. Να μπορούν να προσφέρουν έστω και το ελάχιστο σε έναν συνάνθρωπό τους που έχει ανάγκη και να το αρνηθούν. Πόσο μάλλον οι καλλιτέχνες που υποτίθεται ότι πρέπει να είμαστε πιο ευαίσθητοι και πιο κοντά σε αυτά τα πράγματα. Εγώ σαν Διευγέννης όποτε μπορώ να βοηθήσω πιστεύω ότι το κάνω και σε φιλανθρωπικές εκδηλώσεις κυρίως, τουλάχιστον στην περιοχή μας ο κόσμος ξέρει αν μπορώ και αν έχω βοηθήσει σε τέτοια πράγματα. Είναι πολύ ωραίο το συναίσθημα. Πολύ, πολύ, πολύ ωραίο γιατί σε γεμίζει. Εγώ τουλάχιστον σαν Διευγέννης με γεμίζει αυτό το πράγμα. Το να ξέρω ότι έχω βοηθήσει έστω και στο ελάχιστο, όπως είπα και πριν, για τον συνάνθρωπό μου που έχει ανάγκη. Λοιπόν, Τάσο, μιας και μου ζήτησες να πω ένα τραγούδι και μιλήσαμε και πιο πριν και για τις φιλανθρωπικές εκδηλώσεις και για όλα αυτά, πιστεύω πως το πιο αντιπροσωπευτικό κομμάτι που μπορούμε να πούμε είναι το τελευταίο τραγούδι που κυκλοφόρησα με τίτλο «Γιολτσίδες», που σημαίνει περαστική, ότι όλοι σε αυτόν τον κόσμο είμαστε περαστικοί. Έτσι, όσο μπορούμε να βοηθάμε, πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουμε. Μιας και η ζωή είναι πολύ μικρή. Έτσι δεν είναι? Να σε ακούσουμε. Και των πολλάτων βίων, τον έφταμε τα παραδάσκε των πολλάτων βίων, έναν Ιαννασό Θεό να σόλιανε εγκαλίων, έναν Ιαννασό Θεό να σόλιανε εγκαλίων. Να στρογωμαι και πίνομαι, χορεύομαι και κείμες, άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεξίδεςήμες, άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεξίδεςήμες. Χορέψτε παιδαντ, χορέψτε να ρώσονται μπορείτε, χορέψτε παιδαντ, χορέψτε να ρώσονται μπορείτε, χαρανάδα στον κόσμο, ναι, το λέγνε μητερείτε, χαρανάδα στον κόσμο, ναι, το λέγνε μητερείτε. Να στρογωμαι και πίνομαι, χορεύομαι και κείμες, άου τον κόσμο ξένονε και εμείς δυο λεξίδεςήμες, άου τον κόσμο ξένονε
κι εμείς δυο λετσίδεςήμες.